αυτή είναι η πραγματικότητα. Να πούμε ότι αναμένεται να περάσει και ίσως έχει ολοκληρωθεί αυτή τη στιγμή που μιλάμε τις ιατρικές εξετάσεις. Αν δεν υπάρξει κάποιο πρόοπτο θα υπογραφεί το συμβόλαιο του. Βέβαια από νωρίς το πρωί όταν έγινε γνωστή η είδηση είχαμε αντιδράσεις όπως είπαμε και πριν. Έχει προκληθεί μια μεγάλη οργή σε μερίδα του κόσμου της ομάδος. Αυτό είναι γεγονός. Υπάρχει έντονη δυσαρέσκεια. Αυτές οι ατάκες που λέμε και εμείς για σημαίες, για παίκτες σύμβολα κτλ. Που δεν πρέπει να απολυθούν είναι χαρακτηριστικό. Να πούμε ότι οι φίλοι της ομάδας επικοινώνησαν με συνεργάτες του Μανσαβίδη. Ζήτησαν να συνομιλήσουν άμεσα με τον πρόεδρο, τον μεγαλομέτωπο της ΠΑΕ, να του μεταφέρουν την αντίδρασή τους, την αντίθεσή τους και όλα αυτά. Μάλιστα υπάρχει και μια συμβολική κατάληψη. Za najlepše ljubavne trenutke Karolina. Your love is king, crown you in my heart. Your love is αποχωρεί.
γήπεδο της Τούμπας για να συνεχίσει την καριέρα του στο εξωτερικό σε μια πολύ μεγάλη ομάδα όπως είναι η Borussia Dortmund. Απ' την άλλη όμως ποιος να στερηθεί το μέλλον σε ένα 23χρονο παλικάρι. Na nove gume pre vremena. Iskoristite vrhunsku uslugu i uradite reglažu trapa na vreme. Sačuvajte novac, zaštitite svoje gume i vozite bezbedno. Vaš auto nam feruje. Napravite dodatnu uštedu sa Mix popustima na sve gume, pa sve do 30% popusta na reglažu trapa i dopunu autoklime